Οι αριθμοί το λένε με σαφήνεια. Το 2013 οι Έλληνες έγιναν πιο πλούσιοι, όχι μόνο αυτό, αλλά ήταν και στην τέταρτη θέση παγκοσμίως στη λίστα για την αύξηση του καθαρού πλούτου. Πώς προκύπτει αυτή η μαγική εικόνα? Τα στοιχεία είναι από την έρευνα ελβετικής τράπεζας Credit Suisse για τον πλούτο των οικοκυριών, η οποία δημοσιεύθηκε. Σύμφωνα με αυτά, οι Έλληνες έγιναν κατά 15% πλουσιότεροι τη χρονιά που πέρασε. Είναι ενδιαφέρον όμως να δει κανείς από ποια στοιχεία προκύπτει αυτό το συμπέρασμα. Σε σχετική ανάλυση, ο καθαρός πλούτος των οικοκυριών αυξήθηκε διότι μεταξύ άλλων περιορίστηκε ο δανεισμός. Επίσης, το πλουσιότερο 10% του πληθυσμού έγινε πιο πλούσιο, κυρίως επειδή η αξία της περιουσίας τους δεν επηρεάζεται σημαντικά από τις τιμές των ακινήτων. Όμως, η περιουσία αυτού του 10% είναι τόσο μεγάλη που επηρεάζει σημαντικά προς τα πάνω το μέσο όρο που χρησιμοποιείται για το σύνολο του πληθυσμού. Πώς γίνεται όμως να αυξάνεται ο καθαρός πλούτος τη χρονιά που υπήρξε μείωση του ακαθάριστου διαθέσιμου εισοδήματος κατά 10,2%, πτώση του ΑΕΠ και 3,9% και συρρήκνωση της τιμής των ακινήτων κατά 10,3%. Η έρευνα αναφέρεται στον καθαρό πλούτο, δηλαδή την καθαρή θέση των ελληνικών οικοκυριών, την αξία της περιουσίας μείον τα χρέη. Η αξία της περιουσίας, κυρίως της ακίνητης, μειώθηκε από το 2008 μέχρι σήμερα κατά περίπου 35% και μόνο το 2013 κατά 10,3%. Αλλά αντίστοιχα μεγάλη ήταν και η μείωση του δανεισμού των οικοκυριών από τις τράπεζες.